Καλησπέρα παιδιά. Εδώ βλέπουμε ένα καινούριο κανάλι στο YouTube. Είμαι ο Χρήστος. Εδώ θα βλέπετε βίντεο από μένα, από τον πατέρα μου. Βαζίρι είμαστε το παρκέ της Family Garage. Θα έχουμε παρουσιάσεις, θα έχουμε τα project μας. Έχουμε ήδη 2-3 αυτοκίνητα σχεδόν έτοιμα. Έχουμε ήδη ένα project πίστας για time attack και για hill climb. Για να καταλάβετε τώρα, η ώρα που κάνουμε το βίντεο είναι 1:30 το πρωί. Θέλαμε πολύ καιρό να κάνουμε έναν κανάλι στο YouTube για να δείξουμε τα project μας, γιατί πώς να έχουμε πολλά project και στείλουμε σιγά σιγά πολλά αυτοκίνητα μαζί με τον πατέρα μου. Να, ένα Mirage Mivec. Έχουμε πολλά project, τέλος πάντων, πελάτες που γενικά όχι μόνο δικά μας, πελατών ή αυτοκίνητα παγιά κλασικά, κυρίως παγιά αυτοκίνητα που δεν βρίσκεις πλέον εξαρτήματα και πρέπει να φέρνεις που έξω, ή πράγματα που δεν έχει κινούρκα και πρέπει να τα σάζεις αντί να φέρνεις κινούρκα. Και είδα ότι λήφκεται το πράγμα μες στο ελληνικό YouTube, γιατί μόνο στην Ελλάδα θεωρούμε πλέον έτσι πράγματα. Και γιατί όχι να μην το δοκιμάσουμε. Ούτως ή άλλως δεν χάνουμε κάτι, εμείς την καύλα μας δείχνουμε, γιατί δεν θέλουμε να πιάνουμε κάτι από τούτο. Τώρα είμαστε μέσα στο δικό μου το αυτοκίνητο. Είναι ένα Mitsubishi Galant. Συνήθως η οικογένεια μου είμαστε μόνο Mitsubishi. Έχουμε μια ιδιαίτερη αδυναμία. Τούτο είναι ένα Mitsubishi Galant, απλό 16 καρπουλατέρ. Είναι του 90 το αυτοκίνητο. Πλέον γράφεται Αττίκα, αλλά ακόμα δεν το έγραψα, μέλισσα το. Έκανα το όμως full recondition, full restoration, σχεδόν έμεινε μόνο η πογιά, την πογιά της ΜΑ. Το αυτοκίνητο να το κάνουμε μια παρουσίαση, γιατί έχει πολλή ιστορία πίσω του. Πουλήθηκε, εξαναγοράστηκε, εξαπουλήθηκε, εξαναγοράστηκε. Μιλούμε για πολλή ιστορία του το αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο που έμαθα πάνω του, να οδηγώ πράγματα. Ναι, αυτά. Τούτο είναι ένα βίντεο καλωσορίσματος, βασικά. Να σας υποδεχτούμε στο κανάλι, να μας υποδεχτείτε στις οθόνες σας και να σας γνωρίσουμε σιγά σιγά και εσάς και εσείς εμάς, να περνούμε ωραία, να θωρείτε και εμείς την κάβλα που κάνουμε. Να έχει βίντεο κάθε φορά που πάμε πίστα, είτε για δοκιμές είτε θεατές. Ναι, είμαστε λίγο περίπλοκα, γιατί ο πατέρας Λεμεσό μου μείνει σκι, εμείς είμαστε στην άλλη άκρα της Κύπρου. Εντάξει, να έχει σίγουρα βίντεο για κάθε άθλημα που πάμε, π.χ. off-road, γιατί πάμε και off-road κάποτε, ή
drift, time attack, 4x4, hill climb. Συνήθως εγώ βασικά, γιατί ο πατέρας βαρέθηκε να βγω από Σιμπουά, ο πατέρα να το δείτε μόνο στα drift και αν ναι, μπορούμε παντού, δόξα ο Θεός, αν είμαστε καλά από Θεό μπορούμε παντού. Ναι, αυτά. Σιγά σιγά να σας κάνουμε παρουσιάσεις στα αυτοκίνητα μας. Έχουμε παρουσιάσει. Έχουμε ήδη 3-4 αυτοκίνητα μες στην οικογένεια μου. Μπορούμε έτοιμα να τα κάνουμε μια παρουσίαση, γιατί είναι αυτοκίνητα που έθωρεις συχνά, ας πούμε, ή κάθε μέρα στους δρόμους. Παράδειγμα, ο παπάς μου έχει 2, εγώ έχω 2. Ο παπάς μου τα αυτιά που έχει δεν τα θωρείς συχνά μες στον δρόμο. Αυτά. Πρώτη φορά κάνω βίντεο και μιλώ, μην παρεξηγήσετε κάτι. Θέλουμε να δοκιμάσουμε να κάνουμε το κανάλι. Θα κανονίσω την άλλη μέρα να πάω Λεμεσόν. Τη Δευτέρα. Δευτέρα που έρχεται να πάω Λεμεσόν να μιλήσω και με τον πατέρα και να σας κάνω έτσι λίγο spoil με κανένα short ή κανένα TikTok ή μπορεί να κάνουμε και κανένα βιντεάκι μες στο YouTube έτσι μικρό, να δείτε κατά πόσο τι αυτοκίνητα έχουμε, τι project έχουμε να κάνουμε και για να σας δελεάσουμε βασικά παραπάνω, γιατί είναι αυτοκίνητα που όντως δεν θωρείς συχνά. Ας πούμε δεν θωρείς, δεν θα πάει σε έναν περίπατο και να είσαι 300 ZX, ας πούμε, ή θα βγεις σε έναν περίπατο και να είσαι Γκάλαντ, ας πούμε. Δεν μπορείς μες στον δρόμο και χωρίς Γκάλαντ. Δεν είναι όπως το Γιάρης που κάθε σπίτι που λαλεί ολός έχει και ένα Γιάρη. Ή παράδειγμα το Μιβέκ μου, Mirage, παρακάτω. Έτσι χωρίς κάθε μέρα Μιβέκ Mirage original. Τούτο. Έχουμε πάρα πολλά αυτοκίνητα, πάρα πολλές παρουσιάσεις, τα γνωρίζουμε άτομα. Έχω ήδη έτσι 2-3 μες στο νου μου που να μπορέσουν να μας βοηθήσουν και να μας δείξουν τα αυτοκίνητα τους. Να τα πάρουμε και εμείς κάκυρον. Βασικά, μάλλον τη Δευτέρα να πάρω γύρω το 300, γιατί έχει λίγο καιρό να ξεκινήσει. Οπότε μπορεί να κάνουμε ένα βίντεο για μέσα στο 300 να σας μιλήσω λίγο για το αυτοκίνητο, ώσπου να γίνει μια ολοκληρωμένη παρουσίαση. Δεν θα σας πω κάτι παραπάνω για το αυτοκίνητο, ώσπου να γίνει μια ολοκληρωμένη παρουσίαση. Οπότε θα τα πούμε την Δευτέρα. Κάνετε ένα like, ένα subscribe και ένα share και κάνε ένα comment που κάτω να μας δει και άλλος κόσμος, να μας γνωρίσετε σιγά σιγά, να σας γνωρίσουμε και εμείς. Γράψτε μας τι θέλετε να δείτε που μας στα comments. Γενικά διάφορα από αυτοκίνητα. Γράψτε μας το άμα σας αυτοκίνητο για αρχή. Εντάξει, να δούμε το που βαδίζετε, να μπορούμε ή τι βίντεο ή τι αυτοκίνητο θέλετε να κάνουμε παρουσίαση. Παράδειγμα Evolution ή οτιδήποτε αυτοκίνητο θέλετε να δείτε σε παρουσίαση από εμάς. Full Κυπριακό το κανάλι, θέλουμε να υποστηρίξουμε την Κύπρο, να δούμε ότι έχει και η Κύπρος κρυφά διαμάντια, δεν είναι μόνο η Ελλάδα που
έγινε και viral και κάνουν ένα σωρό πράγματα μέσα στο YouTube. Εμείς είμαστε ακόμα πίσω από τον κόσμο. Μιλώ για σχέση αυτοκινήτου. Οπότε πάμε δυνατά να δείξουμε σε όλους τι έχει η Κύπρος μας, τα κρυφά μας διαμάντια. Γιατί πιστέψτε με, η Κύπρος έχει πάρα πολλά αυτοκίνητα. Έχει πάρα πολλά αυτοκίνητα κρυφά που μες στα καράζ, που είναι φκένουν από έξω, που δεν ξέρει ο κόσμος ότι υπάρχουν έτσι αυτιά μες στην Κύπρο. Και ξέρω που έχει έτσι αυτοκίνητα, επειδή και είδα τα. Και να κάνουμε και κανένα προσπάθεια να μιλήσουμε στους ιδιοκτήτες να μας πάρουν κανένα καιρό, αν μας τα διούν να πάμε κανένα καιρό. So, μείνετε συντονισμένοι και τα καλύτερα έρχονται. Από μένα και το Μαριέτης Family Garage, καλό σας βράδυ.